κάνετε, γεια σας. Γεια σου Νικό. Γεια. Τον έφερα. Τώρα που χειμώνιασε. Ναι. Θέλει. Έλα, εσύ από εδώ. Μες τη μέρα, Αντρένα. Όχι, το κύκλο που δεν να κάνει. Ωραίο. Μπράβο, Μέρι. Άμα το μπορέσουμε στάρουμε να δούμε πώς θα του αρέσει. Ωραία, είναι καυτά μαύρο άλλο. Καυτά μαύρο. Είναι Νίκο. Να, έτσι θα πάρω. Από τη Γερμανία. Γιατί δεν το φοράς? Δεν φόρεσε τον εδώ. Τι να σου πέσει? Στον Νίκο. Νίκο. Μαύρο. Πάμε. Νίκο. Και εσένα το φορέσει να γίνει καυγόης. Πώς είστε κύριοι? Πώς είστε? Εσένα. Τι κάνεις? Καλά.